Λοιπόν, πού να κοιτάξω τώρα, εδώ πέρα είναι την κασταλέντα μου. Πω, νεαρός εκεί τραγουδάει. Ένα χειροκρότημα στο φίλο μου εκεί πέρα. Είσαι και ωραίο παιδί, δε. Πάνε. Για να δούμε, το βλέπω ομορφάντρα. Να δούμε, θα έχει καθόλου φωνή. Ω, μεγάλο. Θα έχει το πρώτο μέρος, παιδιά, στον άνθρωπο. Ο οποίος πρέπει να έχει και ραντεβού και την κόμενα από στη φύλλα για τις μία τσκουλαρίκια εδώ. Εντάξει, το όνομά σου δυνατά. Δαβίδ. Δαβίδ. Δαβίδ, γύρνα λίγο από εδώ, σε βλέπει ο κόσμος. Έτσι, μπράβο. Δαβίδ, θέλω πριν ξεκινήσει η διαδικασία να σου κάνω μια-δυο πολύ απλές ερωτησούλες, έτσι για να καταλάβω τι κοινό έχουμε σήμερα. Εσύ αντιπροσωπεύεις το σημερινό κοινό, εντάξει. Κοιτάξτε ποιος αντιπροσωπεύει, δε. Καταρχήν, είσαι καλά. Μια χαρά. Στο μικρόφωνο. Μια χαρά. Νομίζεις. Άμα ήσουν καλά, θα ήσουν τώρα εδώ. Θα έχεις πάρει την κομενίτσα, θα έχεις πάει σε ένα ξενοδοχείο. Ναι, ναι, ναι. Η κομενίτσα είναι εδώ. Όχι, όχι, ναι, ναι. Άρα κάποιος άλλος πιο ξύπνιος την έχει πάρει, την έχει πάει στο ξενοδοχείο. Αλλά δεν πειράζει. Ο Δαβίδ είναι εδώ και θα τραγουδήσει για μας. Και καλά να πάθουμε που τόσα χρόνια δεν τον είχαμε ανακαλύψει. Λοιπόν, περίμενε να φέρω ένα ακόμα. Καταρχήν τραγουδάς. Τραγουδάω όταν είμαι μόνος μου. Θες να εκενώσεις την αίθουσα, δηλαδή τι εννοείς? Αυτό ήταν τώρα υπονοούμενο σποντα, δεν κατάλαβα. Στο μπάνιο τραγουδάς, ρε παιδί μου. Ναι, τραγουδάω στο μπάνιο. Μπράβο. Αλλά πρέπει να έχεις πολύ καιρό να τραγουδείς, γιατί μου το ανέβηκε σε πάνω, μου ήρθε μια μπόχα, μια... που και που ένα ντουζάκι δεν είναι κακό. Ναι. Μην κάνεις μπάνιο να πεις όλο το τραγούδι, ένα ρεφρενάκι, πες μόνο ρε παιδί μου, λίγο νεράκι. Λοιπόν, περίμενα να σου φέρω ένα ακόμα ταλέντο. Που έχει πολλά. Πανικός γίνεται. Κάτσε, έχω βρει μου τσούναβο, κάτσε, θέλω να τον έχω στα μπάρια από την αρχή. Ένα θερμό χειροκρότημα να δείτε για ποιον μιλάω. Και αντί σου φέρω τώρα να βρει. Πω πω, μέσα στη ζωντάνια είναι, μιλάμε. Πω πω, μια όρεξη που έχει, πω πω, ένα πράγμα. Και αντί σου φέρνω τώρα εδώ να... Καλώς τα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ε. Τι. Όχι μπαλαμούτι με το που ανέβηκε σε πάνω, σιγά σιγά. Μικροφωνάκι δυνατά, μιλάμε έτσι. Που καμισάκι βλέπω. Τι έχεις ντυθεί, δεν έχω καταλάβει. Τη μάσκα την κατάλαβα, είναι αποκριάτικη η μουτσούνα. Το ντύσιμο το υπόλοιπο τι είναι. Τα καλά μου αυτά. Τα καλά μου. Α, καλά που δεν ήρθες με τις δουλειές. Λοιπόν, το όνομά σου δυνατά. Δημήτρης. Βγάλε το χέρι τσέπη, δεν θα τα πάρουμε τα λεφτά. Χαλάρωσε εδώ και θα τη σου πω απέναντι. Δημήτρη, εσύ τραγουδάς καθόλου? Καμιά φορά. Καμιά φορά, δηλαδή. Στον δρόμο όταν πηγαίνω εκεί πέρα. Α, έτσι, για να δούμε τώρα αν είσαι καλός. Yeah. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πολύ γνωστό ντουέτο. Το Μίλα μου. Καραφώτης Μάρο. Θα κάνεις τον Καραφώτη, που είσαι ωραίο παιδί. Θα κάνεις μια θεία της Μάρος. Γιατί για τη Μάρο δεν βλέπω το πετυχαίνουμε. Βγάλε το χέρι από την τσέπη, ρε, σου λέω. Θα κάνεις τη Μάρο, εντάξει, Δημήτρη. Θα κάνω τη Μάρο. Λοιπόν, το τραγούδι το ξέρετε, το έχετε ακούσει άλλη φορά. Το έχετε ακούσει. Τα λόγια τα θυμάστε? Όχι. Θα τα μάθουμε εδώ. Αν μου κάνει μήνυση η Μάρο. Ποιος? Η Μάρο. Θα πει έτσι με εγώ. Γιατί, εντάξει, εγώ κάνω ένα αστείο στην αρχή, λέει, αισθάνεσαι ότι είσαι χάλια. Χάλια πολύ. Καλά, εντάξει, δεν είπαμε το αντίθετο, αλλά λέω, αισθάνεσαι ότι είσαι χάλια, δεν είπα αν είσαι. Αν αισθάνεσαι. Ψυχολογικά είμαι χάλια αυτή. Λοιπόν, σήμερα θα ανέβεις όμως, γιατί το κοινό θα σε καταχειροκροτήσει σε λίγο που θα δει την ερμηνεία σου, φαντάζομαι ότι θα είσαι καλός. Ένα χειροκρότημα να πάρει τα πάνω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Δαβίδ, θα πεις ένα πολύ απλό δίστιχο, αυτό που λέει «Μίλα μου, ναι, μίλα μου, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες». Μόνο αυτό, εντάξει. Θυμάμαι όλο αυτό. Σιγά σιγά, βρε αγόρα. Σιγά το δύσκολο είναι και... Λοιπόν, «Μίλα μου». Πάμε σιγά σιγά. «Μίλα μου». Μπράβο. Ναι, μίλα μου. «Μίλα μου». Μέχρι εδώ καλά. Καλά, καλά. «Αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες». Για ξαναπεί εδώ. «Αν την αγάπη». Κάνε τελείως γκαγκά αυτός. Αν την αγάπη
Βγάλε το χέρι από τη τσέπη. Χαλάρωσε, Μην αισθάνεσαι άσχημα. Εδώ δεν γελάνε με εσάς, γελάνε με τα χάλια σας. Χαλάρωστε. Κοίτα τι να πει και αυτός ο δύστυχος εδώ. Λοιπόν, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες, πάμε. Αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες. Όχι, αν την αγάπη που σου έδωσα, αλλά τραγουδιστά, εσύ μου το κάνεις πιο πολύ με... Μην κουνιέσαι, τον καραφό τι κάνεις, δεν κάνεις τον κούντο. Αντρίκια, έτσι. Αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες, πάμε. Αν την αγάπη που σου έδινα την άξιζες. Μπράβο, ένα χειροκρότημα ρε παιδιά στο γραφείο. Πάμε τώρα όλο αυτό, να το κάνουμε πιο ερωτικό, πιο παιχνιδιάρικο. Έχεις τη Μάρο απέναντι, έλα πιο κοντά. Εσύ βοήθα τον, όσο να τραγουδάει, κάντε λίγο φυλάκια, ματάκια, νοήμα. Όχι στο μικρόφωνο ρε, σε αυτόν τα κάνεις. Λοιπόν, αυτό, έτσι μπράβο, και λίγο γλώσσα, και λίγο γλώσσα, έτσι, για να σε... Ας σε βλέπουμε, πάμε λίγο αυτό εδώ. Πάρε μεγάλε, αγαλά, δεν παίζετε. Λοιπόν, Δημήτρη, βοηθάς τον Δαβίδ, αλλά λίγο από εδώ να σε βλέπει ο κόσμος, εντάξει. Και σε... Εντάξει, Δαβίδ, πάμε. Μίλα μου, ναι, μίλα μου, και σου κάνει τα διάφορα, πάμε. Μίλα μου. Ναι, ρε, δεν φεύγει ταξίδι, ρε. Κάτσε, συγγνώμη. Όταν λέμε φυλάκια, έχεις δει καμιά κόμμα να στέλνεις τον άλλο φυλάκι. Βγάλε και ένα μαντήλι και κούνα τον, να πούμε. Δηλαδή... Να πάω δηλαδή. Ορμητικά. Ναι, ορμητικά, αλλά όχι πάνω του ακόμα. Περίμενε. Είσαι απέναντι, αλλά κάτω νοήματα πονηρά ερωτικά. Τον θέλεις, ρε παιδί μου. Εντάξει, άσε αυτός αν δεν σε θέλει με τίποτα δηλαδή. Και πιστεύω ότι θα είναι ο μόνος. Λοιπόν, εντάξει, φυλάκια γλώσσα, αυτό το έκανες ωραία πριν. Πάμε. Μίλα μου. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Πω, θα με δαγκώσει. Ωραίος, ωραίος μέχρι εδώ. Πάμε τώρα εσύ, μου κάθεσαι σαν αγκούρι, ρε Δαβίδ. Πάντο κάνουμε λίγο πιο παιχνίδι. Πώς κάνει ο πανταζής. Μίλα μου. Σε φερλί πάντως. Σαν το σε φερλί που κάνει ο πανταζής. Πάμε, πάμε. Λίγο. Μίλα μου. Και το χέρι, μπράβο. Ναι, μίλα μου. Αλλά βάλε μου και λίγο αναστεναγμό, δηλαδή. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Πάμε, εσύ η γλώσσα. Πάμε. Μίλα μου. Ρε, το μίλα μου κολλάει. Πάμε, έλα το χέρι. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Αν την αγάπη. Όχι ακόμα, ρε, όχι ακόμα, περίμενε, κάτσε. Είπαμε, χαλαρά. Πήγα να το κάνω πιο παθιάρικο, έτσι. Ναι, σε λίγο λέμε, σε το δεις σε λίγο το παιδί, δηλαδή. Εντάξει, το έχουμε, έτσι. Ναι, το έχουμε το. Δαχτυλάκια και λίγο αναστεναγμό όταν πρέπει. Μάρο, ήρθε η σειρά σου. Εσύ θα πεις το άλλο δύστιχο, γιατί εσύ δύστιχο που σε βλέπω δεν είσαι για παραπάνω. Αυτό που λέει, σ' αγαπώ, ναι, σ' αγαπώ, μα ήσουν ήλιος λαμπερός και αυτό δεν τόλμησα ποτέ μου να σου πω. Πάμε. Κοιτάς το Δαβίδ στα μάτια, του τραγουδάς, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, ναι, σ' αγαπώ, γιατί ήσουν ήλιος λαμπερός και εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να σ' αρνηθώ. Α, έτσι δηλαδή, επειδή θες εσύ τώρα. Ωραίο. Μου βγήκε. Πάμε όμως όλο αυτό. Τώρα είναι πολύ αντρικό, ρε σου αγαπώ. Το παιδάκι έχει τρομάξει εδώ πέρα. Πάνω κάνουμε λίγο... Κάτσε να φτιάξουμε λίγο και τη φάτσα τώρα, γιατί δεν είναι φάτσα αυτή για Μάρο. Περίμενε. Για να δω, κάτσε ρε συνάδω. Ναι ρε, τώρα έλα ρε. Τώρα έδειξε, για να δω. Είχε το κεφάλι τέτοιο, πού να μπει η περούκα. Για να δω. Σαν Ταρζάν με βαμμένα μαλλιά είσαι. Πω, πω. Λοιπόν, πάμε τώρα όλο αυτό. Δημήτρη, τραγουδάς εδώ στο Δαβίδ, στον Καραφώτη δηλαδή, και τη φωνή λίγο πιο παθιάρικα, πιο γυναικεία. Όχι, σ' αγάπω, ναι, σ' αγάπω. Εντάξει, πάμε να το δούμε αυτό. Σ' αγάπω, ναι, σ' αγάπω. Όλα γιατί σου λίγος λαμπερός. Μεγάλε. Εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να σ' αρνηθώ. Άντε πάλι, όχι ακόμα, ρε, περίμενε, ρε. Θα φτάσουμε και εκεί, περίμενε. Πώς το κάνει, πώς το φέρει, γιατί τριγύρω εκεί πέρα πάει. Μου έρχεται εδώ κοντά. Ωραία φωνή αυτή. Έχεις πάει ο δύο. Καλά φάνηκε, μην νομίζω ότι το λέω επειδή είσαι καλός. Αλλά πώς την κάνεις τη φωνή έτσι ψηλή, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, μάθαμε τα λόγια έτσι. Πάμε τώρα όλο αυτό να το κάνουμε βίντεο κλιπ. Σε λίγο θα χαμηλώσουμε τα φώτα. Α, και με αυτή τη φάτσα πρέπει να τα σβήσουμε τελείως. Θα βάλουμε και μουσική. Το τραγούδι έχει στην αρχή μια εισαγωγή. Τι θέλω, Δαβίδη και Δημήτρη. Πάτε στις δύο άκρες